αυτό το λόγο τελειώνω με μια προτροπή δια το υπόλοιπο του καλοκαιριού, αλλά και δια όλη την χρονιά. Και αυτή η προτροπή είναι να πάρουμε και να μελετήσουμε το Ιερό Ευαγγέλιο. Να μελετήσουμε το Ιερό Ευαγγέλιο, έστω ένα κεφάλαιο την ημέρα. Μα δεν μπορείς ένα κεφάλαιο, έστω μερικούς στίχους, μα ούτε και αυτούς, έστω ένα στίχο, μία λέξη από το Ιερό Ευαγγέλιο. Σχολάσατε και γνώτε, γιατί ούκε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, αλλά εν παντή ρήματι εκπορευωμένο εκ στόματος Θεού. Μπορούμε, αδελφοί μου, τάδε λέγει Κύριος, να λέμε εμείς, ναι Κύριε, ο δούλος σου ακούει, ο Θεός σου ομιλεί, εμείς ακούμε.